ομάτια, από όντρε φωνάζουν βοήθεια. Πάμε για ένα καλό μαραθώνι στην Αθήνα. Δεν ξέρω πώς πήρα την απόφαση να τρέξω το μαραθώνι της Αθήνας. Ήταν κάτι πολύ έτσι, χωρίς να το σκεφτώ. Έσκασε έτσι μια μέρα και λέω εντάξει, θα πάω να τρέξω. Ξεκινάμε, κατεβαίνουμε από Θεσσαλονίκη Αθήνα, full happy, όλη τη διαδρομή, με τις πλάκες μας, με όλα. Στον δρόμο δεν σκεφτόμουν τι πάω να κάνω, έλεγα πάω, ξέρω εγώ, οκ. Και το συναίσθημα ήταν ότι πάω, θα τα φάω όλα τα χιλιόμετρα, λες και νομίζω ότι πας να βγεις πρώτος. Full, χωρίς άγχος, χωρίς ένα τίποτα. Οκ, θα μάθω, τρέξουμε και... Όλα ξεκινάνε 2 μέρες πριν, που κάνουμε την τελευταία προπόνηση με τον Χρήστο, στο δημοτικό στάδιο του Βύρωνα. Είχαμε τα τελευταία έτσι intervals, να κάνουμε κάποια τελευταία ανοίγματα μαζί. Εντάξει. Ναι. Και μία από φούλη ευγενική, η άλλη λέει εντάξει ρε μου αρπάζει αυτά μάτια. Δεν κάναμε να κάτι τραγικό. Εντάξει. Και η άλλη που με ναι λέει και δίκιο, συγγνώμη. Έκλεισε μπορεί και μην το βάλω εδώ. Αλήθεια. Και η άλλη έχασε. Πάμε. Εγώ είχα κάποιες ενοχλήσεις στο πόδι, δεν είχα προλάβει να πατήσω πολύ τα καινούργια παπούτσια, αλλά πήγε καλά και είπαμε ότι αυτή ήταν η επίσημη τελευταία προπόνηση πριν τη μεγάλη μέρα του μαραθώνιου της Κυριακής. Κάναμε λίγα ανοιγματάκια, αλλά ρε μπρο, χαλαρά. Πολύ ελεύθερα. Ναι. Τι λέει, τι άλλα. Ήρεμα εδώ. Και φτάνουμε στη μεγάλη μέρα της Κυριακής, όπου ξυπνήσαμε από τις 4:30 ώρα. Είχαμε ετοιμάσει τα νούμερα με το μαγνητάκι και τις μπλούζες και τα outfit όλα. Και είχαν και απαραίτητες φωτογραφίες για το content. Άκου λίγο τα ελαστικά. Τα ελαστικά πάνω από την outfit. Μισελέν. Μπρο, άκου λίγο τους κάνω τελικά. Κυκλάκι, εδώ, έλα, εδώ το κυκλάκι πάνω. Τσακάντο άλλη μία. Ματσούμα έτσι. Δεν ξεχνάμε, να ξεχνάμε τώρα. Το μυαλό μου. Εγώ δεν είχαμε ποτέ. Αλλά έχει σάλτ. Αν έχει σάλτ. Το σάλτ. Ναι. Πάμε και από... Μην ακούσω το κομμάτι κάνω. Θα πονέσουμε. Θα πονέσει, αλλά δεν θα ακούσω. Αλλά δεν θέλουμε να τα ακούσουμε. Θέλω να μπει έτσι. Όποιος πονέσει, παίρνει τον άλλο τηλέφωνο για εμσύχωση. Έτσι, έτσι. 20-25, ελάκι. Στο 13ο ήμερμα, δεν πάλι ο χρόνος. Έτσι. Άλλη καλύτερη σου είναι. Μαραθώνιο της Αθήνας στο αυθεντικό, για να τους υποδεχτούμε όλους με ένα δυνατό χειροκρότημα για να σας ακούσουμε. Φτάνουμε στο στάδιο και το μαραθώνα
βρεθήκαμε με τους υπόλοιπους, με τα υπόλοιπα παιδιά και κάναμε έτσι ένα μικρό ζέσταμα, είπαμε λίγο ενθαρρύναμε ο ένας τον άλλον. Καταλάβαμε πού έχουμε έρθει και τι πρόκειται να κάνουμε σε μία ώρα, που ήταν η εκκίνηση. Ξεκινήσαμε καλά, σιγά σιγά αρχίσαμε να χωρίζουμε με τους υπόλοιπους, με τον Παναγιώτη συνεχίσαμε μαζί. Σε κάποια φάση, γύρω στο 8ο χιλιόμετρο, σταμάτησα, έκανα μια στάση για ανάγκη και φεύγει ο Παναγιώτης και είμαι σε μια φάση σαν ένα μωρό που τα άφησε η μάνα του. Ξέρεις, εκεί το συναίσθημα ήταν «ΟΚ, φύγε, θα έρθω να σε βρω». Προς την Κατεχάκη είχαμε το δυνατό μπουστάρισμα από τον Μπεν, την Αγγελική, την Ελίζα και τον Φίλιππο. Σε διάφορες φάσεις από τα 5 χιλιόμετρα ξεκίνησα να βουρκώνω πολλές φορές. Σας πιστεύουμε! Έμπαινα μέσα σιγά σιγά στο Καλμάρμαρο και εκεί έλεγα πάμε, τελειώσαμε και εκεί απλά τερματίζω, εκεί βλέπω τον Φίλιππο που έρχεται με την κάμερα να μας τραβήξει, τον αγκαλιάζω, εκεί αρχίζω και κλαίω με τον Φίλιππο, να μου λέει μπράβο και σε κάποια φάση το ρωτάω πού είναι ο Παναγιώτης. Πού είναι ο Παναγιώτης, ήθελα απλά να πάω να βρω τον Παναγιώτη. Βλέπω τον Τζόνι, τον αγκαλιάζω, του λέω σε ευχαριστώ για άλλα και συνεχίζουμε σιγά σιγά, παίρνω το μετάλλιο και οι ερωτήσεις ήταν κόφτες, πού είναι ο Παναγιώτης προς τον Φίλιππο, μου λέει έλα πάμε. Το γύρισα πολύ άσχημα το πόδι, bro. Τι λες, Βλέπω τον Χρήστο και ήταν σαν να ήταν, ξέρω εγώ, να είδα τον πατέρα μου που γύρισε τον πόλεμο μετά από 2 χρόνια.
είναι γενικά μια εμπειρία που δεν θα τη ζήσουν όλοι. Νιώθω τυχερός και ευγνώμων που μπορώ και σωματικά να το υποστηρίξω αυτό και να τερματίζω και να πετυχαίνω και τους στόχους που βάζω. Γιατί μπορούσα να τον τερματίσω και σε 9 ώρες που τερματίσω και τελευταίος, αλλά είχα βάλει ένα στόχο, ήθελα να τον πετύχω και γύρω στις 3,5 ώρες. Τον πέτυχα, ικανοποιημένος για πρώτη φορά μαραθώνιο σε τέτοιο χρόνο. Αυτό. Ήταν απίστευτα ωραία. Στην αγκάλια του Παναγιώτη του λέω ευχαριστώ για όλο αυτό το ταξίδι, που τελικά αυτό που έμεινε ήταν ότι το ταξίδι τελικά τώρα ξεκινάει. Το επόμενο πλάνο είναι το γάμο μας.